Γεια χαρά σε όλους από JATools. Στο σημερινό βίντεο θα αναλύσουμε τους λόγους που δεν παίρνει μπροστά το θαμνοκοπτικό μας και θα εξηγήσουμε μερικά μυστικά και τους πιο βασικούς λόγους για αυτό το πρόβλημα. Εννοείται πως το μηχανάκι μας πρέπει να έχει συμπίεση. Σε αυτό το βίντεο η επισκευή μου θα διαφοροποιηθεί από τις άλλες, θα γίνει πιο λιτά και χωρίς πλυντήριο υπερήχων. Μυστικά και γνώσεις πάνω στον τομέα αυτό θα δείχνω σε μελλοντικά βίντεο. Γι' αυτό μην χάνεις λεπτό, κάνε εγγραφή στο κανάλι μου και μείνε συντονισμένος για τα επόμενα βίντεο. Τώρα πάμε να δούμε όλα τα παραπάνω στο θαμνοκοπτικό που έχουμε προς επισκευή, συγκεκριμένα το Kawasaki TAP J53. Ελέγχουμε αν έχουμε σπινθήρα από την ηλεκτρονική ανάφλεξη στο μπουζί με τους τρόπους που έχω δείξει και σε άλλο βίντεο, όπου θα βρείτε σε link κάτω από την περιγραφή. Αφού βεβαιώθηκα ότι έχουμε σωστή λειτουργία της ηλεκτρονικής, μιας και το μπουζί μου βγάζει σπινθήρα, πάμε να ρίξουμε μια ματιά στην τροφοδοσία του κινητήρα. Και ξεκινάμε από τι άλλο? Από το περιβόητο καρμπιλατέρ. Βλέπουμε γενικά ότι το θαμνοκοπτικό μας είναι αρκετά ταλαιπωρημένο και μαζί με αυτό παρατηρώ πως η ντίζα γκαζιού είναι κολλημένη. Το γκάζι είναι μόνιμα τραβηγμένο, με αποτέλεσμα αυτό να μην βοηθά καθόλου την σωστή εκκίνηση του θαμνοκοπτικού μας και να μας αυξάνει τις πιθανότητες να είναι και μπουκωμένο. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά στην γκαζιέρα του θαμνοκοπτικού και να επιδιορθώσουμε την βλάβη αυτή. Άρε Ελληνάρα με τις πατέντες σου. Είναι προφανές ότι αυτό το κοτετσόσυρμα εμποδίζει την κίνηση της ντίζας. Ας δώσω και εγώ τα φώτα μου στην πατέντα αυτή ως Έλληνας και να την επιδιορθώσω. Έτσι, τώρα μάλιστα, αυτή είναι πατέντα. Έχω κάψει μία βελόνα και την πέρασα μέσα από αυτό το πλαστικό με αυτόν τον τρόπο. Πάμε παρακάτω τώρα να δούμε τι άλλο θα προκύψει. Βασικά, ό,τι και να προκύψει, ο Σώτος ο Πεντεντιάρης είναι εδώ να δώσει τα φώτα του. Καρφίτσες, μονοτικές ταινίες, σύρμα, κοτετσόσύρμα και αλουμινόχαρτο είναι τα εργαλεία μας. Ας σοβαρευτούμε τώρα. Ήρθε η ώρα για το καρμπιλατέρ. Για το καρμπιλατέρ. Εκτός από καθαριστικό σπρέι για καρμπιλατέρ, καλό είναι να χρησιμοποιήσετε και ένα ψηλό συρματάκι σε κάθε δίωδο της βενζίνης μέσα στο εσωτερικό του καρμπιλατέρ για τον σωστότερο καθαρισμό του. Χρησιμοποιήστε αυτό το εξειδικευμένο εργαλείο που έδειξα με τις διάφορες διατομές συρμάτων, είτε από ένα συρματόσχηνο παίρνοντας απλά το ένα του συρματάκι. Αυτή εδώ η πλακέτα του καρμπιλατέρ είναι πολλές φορές υπεύθυνη για τη δυσλειτουργία του μηχανήματος. Το σλάκ του καρμπιλατέρ θα ξεμονταριστεί όπως βλέπουμε στο βίντεο και θα καθαρίσουμε σχολαστικά τις περιοχές τροφοδοσίας καυσίμου. Ψεκάζουμε σπρέι και από μέσα προς τα έξω, αλλά και από έξω προς τα μέσα.
Προσοχή! Ποτέ μα ποτέ μην χρησιμοποιήσετε αέρα πάνω στο καρμπιλατέρ. Το καρμπιλατέρ καθαρίζεται και επισκευάζεται μόνο με υγρό στοιχείο και κανένα 2 μυστικά. Οτιδήποτε άλλο θέτει το καρμπιλατέρ σε κίνδυνο καταστροφής. Εδώ βγάζουμε το slide όπως προανέφερα και καθαρίζουμε τις περιοχές τροφοδοσίας καυσίμου του καρμπιλατέρ. Πάνω από το slide έχει μία τρυπούλα όπως είδατε. Όσο ασήμαντη φαίνεται, άλλο τόσο σημαντική είναι. Φροντίζουμε η αεραγωγή των μηχανημάτων όπως αυτό το σημείο ή το σημείο από το φιλτροκούτι αέρος να διατηρούνται πάντα καθαροί. Με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνουμε τη σωστή ψήξη του μηχανήματος για όσο αυτό δουλεύει. Αφού ολοκληρώσουμε την διαδικασία μονταρίσματος του καρμπιλατέρ, βγάζουμε το κόκαλο του καρμπιλατέρ για να καθαρίσουμε καλά τα 2 λαμάκια που βλέπετε από πίσω. Ναι, αυτά τα 2 λαμάκια που βλέπετε κύριοι φαίνονται εξίσου ασήμαντα οπτικά. Αν δεν εφαρμόζουν αυτά καλά πάνω στο κόκαλο, δεν πρόκειται να πάρει μπροστά το θαμνοκοπτικό με τίποτα. Καθαρίζουμε σχολαστικά τις επιφάνειες αυτές και ελέγχουμε αν εφαρμόζουν σωστά πάνω στο κόκαλο του καρμπιλατέρ. Επανατοποθετούμε. Πάμε παρακάτω τώρα. Ακόμα ένα μικρό μυστικό, αλλά μεγάλος μπελάς είναι το τσοκ του αέρα. Με την πάροδο του χρόνου, τα πλαστικά μέρη των μηχανημάτων σκευρώνουν. Το τσοκ δεν εφάπτει καλά πάνω στον κορμό του καρμπιλατέρ για να μπορέσει να υπερτροφοδοτήσει με βενζίνη τον δίχρονο κινητήρα μας. Με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να βάλουμε μπροστά το θαμνοκοπτικό και οι συνέπειες αυτού είναι να μάθουν ξένες γλώσσες η γειτονιά και η πειραστική. Εκτός από το να αλλάξουμε το σετ που περιλαμβάνει το τσοκ του αέρα, μια οικονομική και γρήγορη λύση είναι με ένα πιστόλι θερμού αέρα να ζεστάνουμε την περιοχή του πλαστικού τσοκ που θέλουμε να επισκευάσουμε και να το επαναφέρουμε εμείς στην παλιά καλή του θέση. Το τσοκ είναι έτοιμο και μας κλείνει άψογα την εισαγωγή του αέρα. Μικρά μυστικά θα δώσουν το ανάλογο αποτέλεσμα. Η επισκευή μας είναι έτοιμη. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να βλέπετε πιο συχνά βίντεο με επισκευές σε εργαλεία, μηχανήματα, περιελήξεις ηλεκτροκινητήρων και unboxing αυτών, είστε στο κατάλληλο κανάλι. Κάνε like στη σελίδα μας, εγγραφή στο κανάλι και μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα βίντεο. Να είστε όλοι καλά!